Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε FNAF 2, γιατί το FNAF 2 είναι το αγαπημένο παιχνίδι. Τώρα πάμε new game, γιατί εντάξει ναι, φυσικά. Αυτό το παιχνίδι μου αρέσει και πολύ, αν και εντάξει δεν είναι και πολύ τρομακτικό, μόνο όταν δεν προσέχεις και σε τρομάζουν τα τέρτα, λίγο εκεί τρομάζεις. Ίσως καμιά φορά να τρομάξεις πολύ, εντάξει. Ωραία, ναι, δεν με νοιάζει, το ξέρω, άντε. Ναι, mute call, δεν με νοιάζει. Ωραία. Τώρα δεν χρειάζεται να κάνω τίποτα τώρα για λίγο. Έλα, ξέρω ότι... Ναι, άντε, ωραία. Τώρα απλά θα περιμένω μέχρι να γίνει κάτι, ξέρω εγώ, μέχρι να εμφανιστεί κανένα τέρας. Γιατί τώρα εδώ την πρώτη μία ώρα ή τις πρώτες 2 ώρες, δεν ξέρω, είναι μια χαρά. Για το music box, θα πάτε εδώ. Και εδώ βλέπω που είναι ο καθένας κόλλος του καθένας. Εδώ είναι η puppet. Α, είναι μία AM, δηλαδή τώρα κάτι πρέπει να γίνει, εδώ πρέπει να γίνει κάτι. Όχι, τίποτα. Ωραία, είναι βαρετό όταν δεν γίνεται τίποτα. Τώρα 2 είναι, εντάξει. Τώρα τουλάχιστον είναι το music box. Κάτι είναι. Μέχρι στιγμής κανένα τέρας δεν έχει πάει. Δεν έχει φύγει από τη θέση του. Δηλαδή τώρα πρέπει να προσέχεις και για τα τέρατα και για το music box. Γιατί νομίζω, άμα θυμάμαι καλά, το music box ξέρεις αυτό, άμα τελειώσει αυτός ο κύκλος, ξέρω εγώ, σε τρομάζει ένα τέρας, ξέρω εγώ, κάτι τέτοιο. Τρεις η ώρα τώρα το βράδυ και ακόμα... Α, έχει φύγει ο Bonnie, νάτι, ο Bonnie, κάτι. Η Bonnie είναι, δεν ξέρω, ο Bonnie θα το λέω εγώ. Είναι η Bonnie νομίζω, αλλά εντάξει. Ωραία. Εντάξει, δεν είναι κοντά μου, τώρα αυτός είναι μακριά μου ακόμα, εντάξει. 3 η ώρα είναι ακόμα. Ωραία, έφυγε και η τέτοια kids. Όχ. Α, έχω και το music box. Παιδιά, ήδη τρομάζω ρε. Ο Fred είναι εδώ πέρα. Η Bonnie εδώ πέρα και η Chica εδώ πέρα. Είναι κοντά μου τώρα, παιδιά, πρέπει να προσέχω. Είναι 4 η ώρα. Μη φύγετε. Καθίστε εκεί για πάντα. Η Bonnie είναι στο vent. Τέτοιο, γρήγορα το music box. Ρε, το ξεχνάω. Γρήγορα. Εδώ, να. Ωραία, βάζουμε το mask. Ναι, πήγε κιόλας 6 ώρα. Δεν ξέρω πώς πήγε τόσο γρήγορα 6 ώρα. Εντάξει, να μου πεις η πρώτη νύχτα είναι πανεύκολη. Ωραία, δεύτερη νύχτα. Να φανταστώ όσο περνάνε οι νύχτες, τόσο πιο αργά περνάει η ώρα. Δηλαδή τόσο πιο δύσκολο να γίνει. Τώρα νομίζω από την αρχή είναι το music box. Ναι, από την αρχή. Mute call, δεν μας νοιάζει το call αυτό. Εδώ αυτοί παραμένουν. Τίποτα. Ωραία. Άμα δεν πεθάνω μέχρι την τρίτη νύχτα, μέχρι την τρίτη νύχτα θα κάνω το βίντεο τέλος πάντων. Δηλαδή στην τρίτη νύχτα, αν δεν πεθάνω μέχρι τότε, θα κλείσω το βίντεο. Αλλιώς άμα έχω πεθάνω μέχρι την τρίτη νύχτα, όταν πεθάνω, τότε θα το κλείσω. Πήγε κιόλας πάλι 1 AM. Εντάξει, εδώ μακριά είναι στο camp 03, στην κάμερα 03.
Εδώ να τη, ναι. Ώστε στα μούτρα μου μιλάμε. Εδώ πόνι. Εδώ ακόμα αυτά. Ακόμα ο Φρέντι ακόμα δεν έχει φύγει από τη θέση του. Ωραία. Πήγε και η τσίκα. Τώρα πρέπει να... Νομίζω ότι πρέπει να βάλω κάτι. Πού είναι τόσο κοντά μου? Το τέτοιο, το music box. Το ξέχασα. Γρήγορα. Είναι και ο Fox. Ο Fox γρήγορα. Έτσι πρέπει να κάνεις το Fox. Γρήγορα. Φύγε Fox. Φύγε. Ρε φύγε Fox. Κάτι συνεχόμενα πρέπει. Ρε είναι και αυτός με το μπαλόν, πώς λέγεται. Πώς πρέπει να τον κάνω για να φύγει ρε? Άντε ρε φύγε. Κάτσε πώς λέγεται αυτός, Foxy. Άντε ρε. Φύγε ρε Foxy. Νομίζω έφυγε. Γρήγορα. Τώρα ρε είναι πολύ τρομακτικό. Ρε φίλε. Ρε κατατρώμαξα. Κατατρώμαξα. Μιλάω. Πήγα να κάνω το τέτοιο. Το κύκλο, ξέχασα πώς λέγεται. Με σκότωσε η τσίκα ρε. Τρόμαξα. Τέλος πάντων αυτό ήταν το βίντεο παιδιά. Άμα σας άρεσε κάντε ένα like και ένα subscribe στο κανάλι. Και αυτά τα λέμε την επόμενη φορά. Γεια σας.